Καλημέρα, καλησπέρα, καλή νύχτα μορφόπεδα και πάλι μαζί από τον Bike Doctor από Γενιτσά. Εύχομαι να περνάτε καλά, να είστε ο εαυτό σας και να κάνετε αυτό που αγαπάτε. Ο λόγος του σημερινού βίντεο είναι η τεχνική υποστήριξη. Η τεχνική υποστήριξη που έχουμε από τα καταστήματα και το γεγονός ότι αρκετές φορές συμβαίνει οι ποδηλάτες, οι αναβάτες, οι αθλούμενοι να αλλάζουν συνέχεια καταστήματα. Λοιπόν, τι γίνεται? Πολλές φορές άνθρωποι οι οποίοι αγαπάνε αυτό που κάνουν ψάχνονται. Άνθρωπος ο οποίος δηλαδή ασχολείται με την ποδηλασία, συγκεκριμένα για την ποδηλασία θα μιλάμε μαζί, προκειμένου να πετύχει το καλύτερο δυνατόν όσον αφορά το καλύτερο αποτέλεσμα, συχνά αλλάζει καταστήματα, αλλάζει τεχνικό, αλλάζει προπονητή και γενικώς πολλοί κόσμος είναι μπερδεμένος σε αυτό το κομμάτι και αλλάζει συνέχεια μαγαζιά. Λοιπόν, είναι κάτι το οποίο καταρχήν αρχικά δεν συμφωνώ. Δηλαδή δεν μπορεί να αλλάζουμε μαγαζιά και τεχνικούς. Αυτό που προτείνω και αυτό που είναι το πιο σοφό απ' όλα είναι να βρούμε ένα μαγαζί, ένα τεχνικό, ένα μάστορα να το πούμε λαϊκά, ο οποίος καλύπτει όλες τις ανάγκες μας, έχει πολύ καλές τιμές και είναι προσβάσιμος. Αυτό όμως είναι μια σχέση η οποία καλλιεργείται και χτίζεται. Αυτό το πράγμα για να έχει αποτέλεσμα πρέπει να είμαστε σταθεροί, ο κάθε ένας όπου επιλέξει, να είμαστε σταθεροί σε ένα μαγαζί, σε ένα τεχνικό. Δεν είναι σοφό να αλλάζουμε κάθε 3 και λίγο τεχνικό. Καταλαβαίνω ότι αν πάμε σε ένα μαγαζί και δεν μείνουμε ευχαριστημένοι, δεν μας φτιάξει σωστά το ποδήλατο ή μας χρεώσει πάρα πολύ ή φύγει πάρα πολύ από τα χρονικά πλαίσια που έχουμε βάλει, να αλλάξεις, να πάμε σε έναν άλλο, καλύτερο. Ωστόσο όμως, όταν είμαστε ικανοποιημένοι κατά πολύ μεγάλο ποσοστό, 90-100% είμαστε καλυμμένοι από ένα κατάστημα, από ένα τεχνικό, δεν τον αλλάζουμε. Βρείτε κάποιο κατάστημα το οποίο θα μας καλύπτει όλες τις ανάγκες και μείνετε εκεί. Εννοείται ότι θα τον τσεκάρουμε τον άνθρωπο, εννοείται ότι θα δοκιμαστεί η σχέση μας, εννοείται ότι θα δοκιμάσω όσον αφορά να ψάξω και στο ίντερνετ ακόμα ή να ρωτήσω και άλλα μαγαζιά τι κόστος έχει αυτό που θα μας κάνει ο τεχνικός μας, για να έχουμε εικόνα, έτσι ώστε να ξέρουμε αν ο τεχνικός μας είναι μέσα στην αγορά. Να φτιάχνει σωστά το ποδήλατό μας ή τον τροχό μας, οποιοδήποτε περιφερειακό, να έχει καλές τιμές και σημαντικό να έχουμε πολύ καλή σχέση μαζί του. Οπότε, για να ανακεφαλαιώσω, δεν αλλάζουμε τεχνικούς. Παιδιά, βρείτε έναν καλό μάστορα, να τον εμπιστεύεστε και μείνετε εκεί. Μην αλλάζετε κάθε 3 και λίγο μαγαζιά. Όταν κάποιος αναβάτης αλλάζει κάθε 3 και λίγο μαγαζιά, αυτό τι σημαίνει? Ότι κάποια στιγμή το ποδήλατο θα βγάλει κάποια αβαρία, κάποιο πρόβλημα. Όλα τα ποδήλατα κάποια στιγμή κάτι βγάζουν και δεν θα ξέρει ο αναβάτης, δεν θα ξέρει ο ποδηλάτης πού να απευθυνθεί. Καταρχήν, ποιος παίρνει την ευθύνη για το ποδήλατο? Είναι πάρα πολύ σημαντικό. Όταν έχουμε ένα κατάστημα, ένα τεχνικό, ο οποίος μας φτιάχνει τα πάντα, οτιδήποτε και να συμβεί, έχει αυτό την ευθύνη. Οπότε, με ένα πολύ απλό τηλέφωνο, έλα Bike Doctor, έλα Αναστάση μου, το ποδήλατο έπαθε αυτό και αυτό. Το φτιάξαμε τις προάλλες, γιατί το ξανά έκανε? Υπάρχει ευθύνη. Υπάρχει μία άλλη σχέση μεταξύ του αναβάτη, του ποδηλάτη και του μαγαζιού. Όταν τώρα σε μένα θα έρθει κάποιος ο οποίος έχει αλλάξει 5, 6, 10, 15 μαγαζιά και του φτιάξω εγώ κάτι. Κάνουμε ας πούμε μια ακτινολόγηση στον τροχό, αλλάξουμε ρουλεμάν, κάνουμε σετάρισμα των ταχυτήτων από την αρχή. Και αυτός ο άνθρωπος κάποια στιγμή κάτι πάθει στο ποδήλατό του. Πολλές αστοχίες μπορεί να υπάρξουν. Αυτά είναι μέσα στη ζωή, έτσι. Λοιπόν, πέραν από αυτό, αυτός ο άνθρωπος δεν θα έρθει σε μένα, θα πάει σε ένα κατάστημα, λέμε τώρα στην Αθήνα, στη Θεσσαλονίκη. Τι θα του πει? Ότι ξέρεις, το είχα πάει κάπου αλλού και δεν με το έφτιαξε, δεν με το έκανε και κοίτα να το δεις. Από πού θα ξεκινήσει να ψάχνει ο άνθρωπος? Με ένα απλό τηλέφωνο, Αναστάση μου, έχουμε και αυτό το θέμα. Αυτό και αυτό το θέμα. Τελευταία εσύ το έχεις φτιάξει. Ή εσύ είσαι μόνο τεχνικός που βλέπει το ποδήλατό μου. Οπότε έχει άλλο κύρος, έχει άλλη σοβαρότητα και κατ' επέκταση μπορεί και το μαγαζί, μπορεί και ο τεχνικός να δεσμευτεί
ότι φίλε μου, ό,τι και να πάθει το ποδήλατό σου, σχετικά με αυτά που φτιάξαμε βέβαια, όχι για κάτι άλλο, έχω την ευθύνη. Δηλαδή, αναλαμβάνω Αναστάσεις, σαν Αναστάσεις. Αναλαμβάνω την ευθύνη ότι ό,τι έχουμε φτιάξει έχει εγγύηση, είτε το δίνει η εταιρεία, είτε αν έχει να κάνει με ρυθμίσεις, την αναλαμβάνω εγώ την ευθύνη και με ένα απλό τηλέφωνο λύνονται όλα. Έλα την τάδε ώρα να κάνουμε αυτό και αυτό και να δώσουμε λύση. Είναι κάτι το οποίο ευθύνομαι εγώ, είναι κάτι το οποίο ευθύνεται το κατάστημα. Ο τελικός καταναλωτής, ο ποδηλάτης, δεν θα χρεωθεί κάτι. Είναι μέσα στην εγγύηση. Παρά σειρματόσκηνο μ' αλλάζει ο Θανάσης, σαμπρέλες μ' αλλάζει ο Κώστας, αναβάθμιση με κάνει ο Γιώργος, ποδήλατο αγόρασα από το Παντελεήμων. Δεν πάει έτσι, παιδιά. Για να το κλείσουμε, να μην μακρύνει το βίντεο, βρείτε ένα μαγαζί, τσεκάρετε το, βέβαια, τσεκάρετε το, να πληρεί αυτά που θέλετε, να ταιριάζουν και λίγο τα χνότα σας που λέμε εδώ στη Μακεδονία, να μιλάτε την ίδια γλώσσα και μείνετε σε αυτόν. Μην πηγαίνετε δεξιά και αριστερά. Όποιος και να είναι αυτόν, δείτε πώς ανταποκρίνεται, τσεκάρετε και τις τιμές, τσεκάρετε πόσο καλός μάστορας είναι και μείνετε σε αυτόν. Μην αλλάζετε μαστόρια. Φιλιά πολλά.